Σε κάθε περίπτωση, πριν τη χρήση της βιταμίνης UltraVita-B+, θα πρέπει να την ανακοινήσετε πολύ καλά, ειδικά την πρώτη φορά που το μπουκάλι είναι γεμάτο. Αφαιρούμε μία ποσότητα της βιταμίνης από το μπουκάλι, κλείνουμε το μπουκάλι και το ανακοινούμε πολύ καλά. Έπειτα, επιστρέφουμε την ποσότητα που αφαιρέσαμε πίσω στο μπουκάλι και ξανά ανακοινούμε πολύ καλά το μπουκάλι της βιταμίνης. Θα σας δείξουμε τον τρίτο από τους 4 τρόπους χρήσης της βιταμίνης UltraVita-B+. Το τελικό μείγμα που παρασκευάζουμε κάθε φορά θα πρέπει να αντιστοιχεί σε μελίσια που έχουν παρόμοιο πληθυσμό. Δηλαδή, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ίδιο μείγμα που παρασκευάσαμε για τα 10 μελίσια μας στα 5 μας. Πρακτικά, χρειαζόμαστε 4,5 γραμμάρια βιταμίνης ανά κυψέλη και 200 με 250 γραμμάρια σιροπιού για τα μικρά μελίσια μας ή 300 με 500 γραμμάρια σιροπιού αν είναι από 6 πλαίσια και πάνω. Στην συγκεκριμένη περίπτωση, θα φτιάξουμε το μείγμα μας για 10 κυψέλες των 10 πλαισίων. Αρχικά, αφού μηδενίσουμε τη ζυγαριά μας, ζυγίζουμε 5 κιλά σιρόπι. Τοποθετούμε ένα ποτήρι στη ζυγαριά και την ξαναμηδενίζουμε. Ανακοινούμε καλά το μπουκάλι της βιταμίνης και ζυγίζουμε 45 γραμμάρια. Τα προσθέτουμε στο σιρόπι και ανακατεύουμε καλά. Το τελικό μείγμα το μοιράζουμε σε 10 μπουκάλια και θα το βάλουμε στις κυψέλες. Αυτό πρέπει να γίνεται 2 φορές την εβδομάδα. Αν σας είναι δύσκολο, τότε μπορείτε να πάτε και 1 φορά την εβδομάδα, όπου πρέπει να βάλετε 90 γραμμάρια βιταμίνης αντί για 45. Αν έφτιαχνα το μείγμα για μία 5 κυψέλη, τότε θα χρησιμοποιούσα 250 γραμμάρια σιρόπι και 4,5 γραμμάρια βιταμίνης. Ενώ μία 8 κυψέλη θέλει 400 γραμμάρια σιρόπι και 4,5 γραμμάρια βιταμίνης. Αυτές τις ποσότητες τις πολλαπλασιάζετε φυσικά με τον αριθμό των παρόμοιων σε πληθυσμό μελισσιών, στα οποία θα χρησιμοποιήσετε τη βιταμίνη. Τα μπουκάλια που χρησιμοποιούμε μπορούμε να τα φτιάξουμε μόνοι μας στην αποθήκη μας και καλό θα είναι να χρησιμοποιούνται μόνο 1 φορά για την αποφυγή μετάδοσης ασθενειών. Γι' αυτό και προτείνουμε μπουκάλια του νερού που είναι και πιο οικονομικά. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν μόνο στην ίδια κυψέλη και αφού τα πλύνουμε. Το ίδιο φυσικά ισχύει και για τα μπουκάλια τροφοδοσίας του εμπορίου. Για να τρυπήσουμε τα μπουκάλια του νερού χρειάζονται 2 άτομα. Ο ένας θα τρυπάει και ο άλλος θα πρέπει να σημειώνει αντιδιαμετρικά το που βρίσκεται η τρύπα που δημιουργήσατε. Αυτό θα βοηθήσει στο να βάλετε στο σωστό σημείο την τρύπα του μπουκαλιού μέσα στην κυψέλη. Πλέον βλέπετε πως έχουμε ως σημείο αναφοράς το σημάδι που κάναμε με το μαρκαδόρο στην αποθήκη μας και προσπαθούμε να τοποθετήσουμε την τρύπα του μπουκαλιού στο κενό που σχηματίζεται ανάμεσα στα πλαίσια. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο χρησιμοποιείται και στα συμβατικά καπάκια, με εξίσου καλά αποτελέσματα, αλλά φυσικά με περισσότερο κόπο. Εμείς χρησιμοποιούμε το έξυπνο καπάκι. Το αποτέλεσμα της χρήσης της UltraVita-B+ είναι η αύξηση του πληθυσμού του γόνου έως και 90%, αύξηση παραγωγής έως και 47% και πολλά άλλα που μπορείτε να τα διαβάσετε αναλυτικά στην ιστοσελίδα μας. Το μπουκάλι σταματάει να στάζει δεδομένου πως έχετε κλείσει καλά το καπάκι.